με κάποιους να λένε και να διαφωνούν. Και να πούμε ότι είναι πολύ μεγάλη η μερίδα του κόσμου. Ο πληθυσμός που αρνείται, παρότι ακούει τους επιστήμονες, να πάνε εμβολιαστεί πάνω Τζίφα. Και ούτε πρόκειται έτσι όπως φαίνεται. Και ξαναλέω ότι το κράτος έβαλε επί της ουσίας, το έβαλε βάλτε το εισαγωγικά, τα διαρκή σύνοδο να απαντάει παρακαλώ σε ερωτήματα τα οποία έπρεπε να μας δίνει απάντηση η ίδια η Επιτροπή. Ερωτήματα όπως για το αν υπάρχει μαγνητισμό όχι. Και αντί να απαντήσει η Επιτροπή, γιατί ξέρει η Εκκλησία. Η Ιερά Διαρκή Σύνοδο. Γιατί ξέρει η Ιερά Σύνοδο γιατροί είναι. Να πούμε ότι βγήκε λοιπόν Μητροπολίτης και λέει λοιπόν ο Μητροπολίτης, δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, ότι έχουν φτιάξει ένα έντυπο, το οποίο το συγκεκριμένο έντυπο που απαντάνε κάποια ερωτήματα, τους έχει βοηθήσει λέει ο Τσιόρδας. Ότι έχει γίνει μαζί με τον Τσιόρδα, έχει φτιαχτεί το όλο αυτό έντυπο για να βοηθηθούν και να ενημερωθούν οι πολίτες. Ο Μητροπολίτης Αθηναγόρας. Ο Τσιόρδας λέει μας βοήθησε να γράψουμε το φυλάδιο που θα δώσουμε στους πιστούς. Είναι ο εκπρόσωπος Ιεράς Συνόδου Μητροπολίτης Ηλίου ο κύριος Αθηναγόρας. Όπου εκεί λοιπόν λέει ακριβώς ότι θα μοιραστεί ένα έντυπο στο οποίο απαντώνται κάποια ερωτήματα για να το έχουν πιστεί. Το θέμα εδώ πέρα είναι πόσο η Εκκλησία θα μπορεί να δώσει ιατρικές απαντήσεις. Μας βοήθησε λέει ο Τσιόρδας. Ο κληρικός και ο ιερέας είναι για να διδάσκουν το Λόγο του Θεού. Δεν είναι γιατροί. Θα μπορούσαν να πούν ότι τυπώσαμε το συγκεκριμένο επειδή μας το έδωσαν οι γιατροί, οι ειδικοί. Πού ξέρει ο Μητροπολίτης και ο κάθε Μητροπολίτης το τι ακριβώς γίνεται και το τι ακριβώς συμβαίνει με τα εμβόλια. Δεν έχει καμία σχέση. Είναι λίγο παράλογα κάποια πράγματα. Θα μπορούσαν πολύ όμορφα να πούνε ότι οι επιστήμονες μας έδωσαν το συγκεκριμένο έντυπο που το οποίο το υπογράφουνε και σας το μοιράζουμε. Επειδή το λέει ο κάθε Μητροπολίτης ή ο κάθε Δέσποτας, σημαίνει ότι έχουν γνώση ιατρική και γνώση η οποία θα λύσει επιστημονική εμφανίσει απορίες ιατρικές. Με συγχωρείτε κυρίες, να σας εξηγήσω ότι πάρα πολύ απλά είναι άτοπο. Δεν μπορεί η Ιερά Διαρκής Σύνοδος, ούτε οι Ιεράρχες, να παίρνουν το ρόλο των επιστημόνων. Είναι σαν οι επιστήμονες να προσπαθούν να μας εξηγήσουν τι είναι η Θεία Μετάληψη. Είναι δυνατόν. Και λέει εδώ ότι λέει ο εκπρόσωπος της Συνόδου της Εκκλησίας αποκάλυψε πως οι αρχιερείς ζήτησαν από το γνωστό λοιμοξιολόγο Σωτήρη Τσιόρδα βοήθεια. Έτσι. Βοήθεια για τη συγγραφή του φυλαδίου και τον κορονοϊό, που περιλαμβάνει 12 ερωτήσεις και απαντήσεις για τον εμβολιασμό. Όπως είπε ο Μητροπολίτης... Μπορείτε να βάλει το μυαλό σας. Όπως είπε ο Μητροπολίτης, ο κύριος Τσιόρδας με καλή διάθεση και απλή γλώσσα, χωρίς πολλές επιστημονικές ορολογίες, απάντησε σε όλες. Λοιπόν, και εγώ λέω, ποιος μας επιβεβαιώνει ότι αυτά που γράφουν οι ιεράρχες μας είναι σωστά. Και ξαναλέω. Εγώ να σου πω ότι πιστεύω... Κάποιο λάθος. Άκουσες πω λίγο. Την ποινική ευθύνη ποιος έχει, Φίλιππε. Άκουσες πω λίγο. Άκουσες πω, Τζίφα. Το συγκεκριμένο κείμενο και το συγκεκριμένο έντυπο το έχουν δώσει οι ειδικοί για να το δώσουν οι ιερείς. Αυτή είναι η αλήθεια. Τώρα ότι το γράψαν οι ιερείς και το έγραψε η Εκκλησία είναι φούμαρα. Εγώ δεν αντιλέγω μαζί. Τους το πήγαν έτοιμο, τους το πήγαν έτοιμο, τους το πήγαν έτοιμα, το πήγαν έτοιμο στην Αρχιεπισκοπή και το μοιράσουν. Και λένε ότι υπογράφει η Εκκλησία. Απλά τα πράγματα. Και έτσι είναι. Μην δουλευόμαστε τώρα. Μην δουλευόμαστε. Γιατί δεν μπορεί κανένας ιερέας μας που ήδη το λένε δεν είναι γιατροί. Πού θα ξέρει ο ιερέας
τι έχει μέσα το εμβόλιο, ξέρει τι γίνεται με τον κορονοϊό. Εδώ οι ίδιοι επιστήμονες δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Τι τους πετάνε το μπαλάκι. Τι κάνουνε. Πετάνε το μπαλάκι στους ιεράρχες που δεν έχουν το ακαταδίωκτο. Οι υπόλοιποι της Επιτροπής έχουν το ακαταδίωκτο. Γιατί λοιπόν δεν μας απαντάνε οι ίδιοι. Μάλιστα. Και βάζουνε τους ιεράρχες μας μπροστά. Είναι λάθος, Φίλιππε. Άρα μπαίνει ο ιεράρχης, βάλανε μπροστά τους ιεράρχες, ότι οι άλλοι έχουν το ακαταδίωκτο. Άρα στο εχτύπα ξύλο, αν συμβεί το οτιδήποτε, να κυνηγάνε πολύ τους ιεράρχες. Ε, όχι. Δεν θα πάει να χτυπηθεί η εκκλησία μας. Όχι. Πάμε τώρα, όχι. Έχουμε σε γερμό στο ΕΣΥ, γιατί έχουμε το τέταρτο κύμα της πανδημίας. Κατά 55% αυξήθηκαν οι νοσηλευόμενοι σε μια εβδομάδα. Ναι, δεν μας φάνανε λοιπόν όλα. Έχουμε τώρα και αυτό. Δηλαδή, έχουμε καταρχήν μόνο σε ένα 24ωρο περισσότερα από 2.000 και 2. 2.972 νέα κρούσματα, Φίλιππε. Και έχουμε περισσότερους από 1.000 νοσηλευομένους. Το καταλαβαίνεις. Μπήκαμε, ξαναλέω, σε καραντίνα με 300 κρούσματα περίπου, 360. Και έχουμε φτάσει τα 3.000 νέα κρούσματα. Μάλιστα. Λοιπόν, το ΕΣΥ αναγκάζεται απλά να αποκλίνοντας ότι επιπλέον ετοιμάζει 1.000 κλίνες. Φαίνεται ότι το πρόβλημα όχι απλά είναι γνωστό σε όλους, προετοιμάζονται όλα τα νοσοκομεία, προκειμένου από το Σεισμανόπλιο μέχρι το Σωτηρία και όλα, προκειμένου να υπάρχουν κλίνες έτοιμες για το καλοκαίρι. Μάλιστα. Πάμε λοιπόν να πούμε για εσάς λοιπόν που έχετε εμβολιαστεί. Για εσάς που πάτε να εμβολιαστείτε στις επόμενες μέρες και θα εμβολιαστείτε. Μόλις εμβολιαστείτε, επικοινωνήστε στο 215-000-5555 και γίνετε δωρεάν μέλος στο Σύλλογο Ευρωπαϊκού Δικτύου Εμβολιασμένων Πολιτών Κορονοϊού. Όλοι μαζί που έχουμε εμβολιαστεί και έχουμε τις ανησυχίες μας, έχουμε τους φόβους μας, θέλουμε να ζούμε ελεύθεροι επιτέλους και έχουμε το δικαίωμα να απαιτήσουμε την ελευθερία που μας υποσχέθηκαν. Τηλεφωνήστε τώρα και ελάτε όλοι μαζί να ενώσουμε τις φωνές μας. 215-000-5555 για τους εμβολιασμένους πολίτες που έχουν την ανησυχία, έχουν το φόβο, νιώθουν την ανάγκη ότι πρέπει κάπου να μιλήσουν. Έχουν την ανάγκη αλλά και την απέτηση να ζήσουμε όλοι εμείς που εμβολιαστήκαμε ελεύθεροι. Και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ελευθερία. Το βλέπουμε. 215-000-5555, εγγραφτείτε τώρα εντελώς δωρεάν.